Δεν ξέρω βέβαια αν είναι όπως θα τον θέλετε, αλλά ή όσους θα θέλετε τουρίστες, δώστε μας την εικόνα εκεί. Κοιτάξτε, ναι. Καταρχήν νομίζω ότι ο κάθε δήμαρχος προσπαθεί να φτιάξει την πόλη του όσο γίνεται καλύτερα. Ναι. Με τις συνθήκες που έχουμε σήμερα, σίγουρα υπάρχει πολύ μεγαλύτερο περιθώριο βελτίωσης, αλλά με τα δεδομένα που υπάρχουν νομίζω ότι δεν είναι πάρα πολύ εύκολο, και γι' αυτό πάντα ζητάω τη συνδρομή των δημοτών στο να βοηθήσουμε για να έχουμε όλοι μαζί, μια και η υπόθεση της ποιότητας της πόλης και της καθαριότητας της πόλης δεν είναι μόνο θέμα των υπηρεσιών, αλλά είναι θέμα της κουλτούρας και της διάθεσης του πολίτη να δείξει ότι η πόλη του είναι καλύτερη. Αυτό σε σχέση με τη γενική σας παρατήρηση, ναι, θα θέλαμε να υπάρχουν πάντα περιθώρια βελτίωσης και ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Να πω λοιπόν τώρα σε σχέση με τον τουρισμό ότι γνωρίζουμε ότι φέτος θα έχουμε κόσμο. Και αυτό φαίνεται κιόλας ήδη, αν θέλετε, τα ξενοδοχεία είναι εκείνο το κομμάτι του τουρισμού που νομίζω ότι δουλεύει καλύτερα όλων, και ενδεχομένως αμέσως δεύτερα τα καταστήματα εστίασης και εξυπηρέτησης, καφετέρειες κλπ. Αυτό που φαίνεται να υπάρχει πρόβλημα είναι το θέμα το εμπορικό κομμάτι, όπου αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι λόγω συνθήκων πλέον που ζούμε, οι ξένοι μας, οι Ευρωπαίοι μας, οι οποίοι έχουν τις διακοπές μέσα στο DNA τους, θα έρθουν να κάνουν διακοπές. Θα πάνε δηλαδή στο ξενοδοχείο και θα δουν να φάνε και απ' έξω αν δεν τρώνε στο ξενοδοχείο. Αλλά θα ξοδέψουν λιγότερα στο εμπορικό κομμάτι. Γιατί έρχεται ένας δύσκολος χειμώνας, κανείς δεν ξέρουμε πόσο θα τραβήξει ο πόλεμος και πού θα οδηγήσει η ενδεχόμενη επιστημιστική κρίση, οπότε όλοι κάνουν, αν θέλετε, ένα κράτη τον τρόπο με τον οποίο ξοδεύουν και λογικό, χρήματα. Έτσι, ναι, λογικό. Εκεί υπάρχει όντως λοιπόν ένα θέμα, είναι αυτό που λέμε ότι ο τουρισμός είναι ένα προϊόν πάρα πολύ ευαίσθητο, το οποίο είναι πολύ εύκολο να διαφοροποιηθεί προς τη μια ή την άλλη κατεύθυνση. Αριθμητικά λοιπόν δεν θεωρώ ότι θα έχουμε ζήτημα συνολικά, όχι μόνο ο Άγιος Νικόλαος, αλλά συνολικά η Ελλάδα και η Κρήτη, αν θέλετε, σαν θορυκτό του τουρισμού στην Ελλάδα. Όμως τα οικονομικά που θα έχουμε στο τέλος, αυτά θα δείξουν πράγματι αν ήταν τα αναμενόμενα ή από ό,τι φαίνεται θα είναι λίγο χαμηλότερα. Πάντως το σίγουρο είναι ότι εάν δεν εσκύψει κάποιο πρόβλημα με τη διαφαινόμενη αύξηση των κρουσμάτων του κορονοϊού συνολικά, τα πράγματα θα πάνε αξιοπρεπώς. Ίσως όχι ακριβώς όπως τα θέλαμε, αλλά θα πάνε καλά. Ναι, γιατί έχει μπει ο... Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα, καλημέρα κύριε Βενέτη. Έχει μπει ο πύχης ψηλά με τη λογική του 2019 και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούν να κινηθούν όλες οι μετρήσεις. Εσείς αυτό το οποίο διαβλέπετε είναι ότι θα κινηθεί ψηλά ο τουρισμός, αλλά να μην μπαίνουμε σαν μέτρο αναφορά στο 2019. Εγώ θα έλεγα ότι σε σχέση με τον αριθμό δεν τρομάζει το να πάρουμε σαν μέτρο σύγκρισης το 19. Μην ξεχνάτε ότι το 19 η σεζόν ξεκίνησε κανονικά, και τώρα όμως επίσης κανονικά. Ήταν νωρίς το Πάσχα σε σχέση με την καλοκαιρινή περίοδο, και αυτό από καταβολής τουρισμού πάντα υπάρχει κοιλιά, αν θέλετε, το Μάιο σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν συνέβη δηλαδή κάτι το οποίο δεν ξέραμε ότι συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις. Αλλά ξέρετε, επειδή ίσως περιμένουμε όλοι, έχουμε αγωνία και λέμε από τώρα να γεμίσουμε, υπάρχουν κάποια ζητήματα. Θεωρώ ότι δεν είναι, το πρόβλημά μας δεν είναι ο αριθμός αυτή τη φορά. Ναι, σωστά, και για μένα, ναι, ναι. Και για μένα, κύριε Τσαγκαράκη, το ζήτημα είναι η επόμενη χρονιά. Εκεί έχω κάποιες επιφυλάξεις. Ναι, δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για τίποτα. Όχι. Έτσι, έτσι κι αλλιώς μέρα-μέρα πάμε, μήνα-μήνα πάμε, όλες οι επιχειρήσεις. Σωστά, κοιτάξτε, η φετινή χρονιά κυλάει, αν θέλετε, σε συνέχεια της περσινής, με χαμηλά συμβόλαια, άρα τα πράγματα είναι σχετικά απλά. Τα επόμενα συμβόλαια που θα υπογραφούν τώρα μέσα στο καλοκαίρι για την επόμενη χρονιά θα έχουν αυξημένο κόστος λειτουργίας. Σωστά, θα έχουν αυξημένα καύσιμα. Να. Θα υπάρξει θέμα. Εάν καταφέρουμε του χρόνου να λειτουργήσουμε σε ένα αξιοπρεπές ποσοστό, σημαίνει ότι αντιμετωπίζεται το θέμα συνολικά. Προφανώς και πάει μήνα-μήνα. Αν αύριο το πρωί σταματήσει ο πόλεμος στην Ουκρανία, σημαίνει ότι αλλάζει όλο το τοπίο. Αν θα συνεχίσει όμως μέχρι τέλους του χρόνου όπως φημολογείται, τα πράγματα θα είναι ακόμα πιο δύσκολα. Τώρα σχετικά με το καύσιμο και τη δημιουργία κάποιας μορφής αστικής συγκοινωνίας μέσα για να εξυπηρετηθεί η πόλη και να μπορέσει να αφήσει και ο δημότης πιο εύκολα το αυτοκίνητο, και ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο που το καύσιμο θα είναι ήδη... Και έτσι μας άρεσε αυτό. Ναι, ήταν κάτι πολύ ευχάριστο το άκουσμα αυτής της είδησης. Τι ακριβώς σχεδιάζουμε, μπορούμε να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό? Ναι, βέβαια. Αυτή την καλή πρακτική την είδαμε από το Ηράκλειο, όπου χρησιμοποιείται εκτός από την καθαρά αστική συγκοινωνία και η δωρεάν αστική συγκοινωνία, πριν 2 χρόνια λοιπόν, πριν την πανδημία.
Είχαμε ξεκινήσει συζητήσεις με το ΧΤΕΛ να κάνουμε μια προγραμματική σύμβαση κατά τα πρότυπα του Δήμου Ηρακλείου και να έχουμε δύο γραμμές μέσα στον Άγιο Νικολάου, ανά 20 λεπτό, που σημαίνει πραγματική αστική συγκοινωνία και εξυπηρετική και για τον Δημότη αλλά και για τον επισκέπτη μας. Όμως όλο τι συνέβη αυτή τη διετία μας πήγε πίσω. Τώρα λοιπόν που ξαναμπαίνουμε μπροστά, το επαναφέραμε το θέμα, επειδή όμως τα δεδομένα που υπάρχουν τώρα είναι τελείως διαφορετικά και κυρίως από άποψη κόστους λειτουργίας, γιατί τότε αν θέλετε το πετρέλαιο είχε 70 λεπτά και τώρα έχει 1,5 ή κοντά 2 ευρώ. Οπότε υπάρχουν θέματα. Ζητήσαμε από το ΚΤΕΛ να επικαιροποιήσει την πρότασή του για μία γραμμή φέτος, αφού έτσι αλλιώς θα ξεκινήσει μέσα στη σεζόν, δεν ξεκινάει από την αρχή. Να δούμε πώς θα δουλέψει 2, 3, 4 μήνες, ούτως ώστε την επόμενη χρονιά να είμαστε έτοιμοι και να το προχωρήσουμε κανονικά όπως ακριβώς είχε σχεδιαστεί. Εξάλλου αυτό είναι υποχρέωση και από τα σχέδια βιώσιμης αστικής κοινωνικότητας που βρίσκονται σε εξέλιξη και ο στόχος μας είναι, επειδή ακριβώς ο Άγιος Νικόλαος το παλιό του αστικό κέντρο έχει ζητήματα στάθμευσης και κυκλοφορίας λόγω της στενότητας των δρόμων που υπήρχαν, ναι. Αναζητούμε λύσεις αφού ούτε εύκολα βρίσκουμε χώρους στάθμευσης μέσα στο παλιό σχέδιο, πως δεν υπάρχουν οικόπεδα μεγάλα για να τα χρησιμοποιήσουμε. Και στοχεύουμε στο να υπάρξουν πάρκινγκ στην περίμετρο της πόλης και με το αστικό να μπορεί κανείς να εξυπηρετείται αφήνοντας το αυτοκίνητο του εκεί. Ναι, γιατί από εμπειρία που έχω, προσωπική εμπειρία από τον Δήμο του Αμαρουσίου στην Αθήνα, που υπάρχει αστική, αυτή η δημοτική αστική συγκοινωνία εξυπηρετεί υπερβολικά πολύ. Με αποτέλεσμα πάρα πολλοί δημότες εκεί να εξυπηρετούνται με αυτόν τον τρόπο. Οπότε κάτι τέτοιο και ιδιαίτερα σε έναν τόπο όπως είναι και ο Άγιος Νικόλαος θα εξυπηρεθεί ακόμα περισσότερο. Να συμπληρώσω εδώ ότι έχουμε ζητήσει ήδη στο πρόγραμμα Τρίτσης 2 ηλεκτρικά λεωφορεία μικρά, τα οποία εφόσον όπως φημολογείται θα τα έχουμε μέχρι τέλος του χρόνου, θα τα παραχωρήσουμε με σύμβαση στο ΧΤΕΛ, ούτως ώστε να περιοριστεί και το κόστος προς το Δήμο, αφού θα δώσουμε τα αυτοκίνητα τα δικά μας να τα λειτουργούν εκείνοι. Κάνουμε κάθε προσπάθεια, εν πάση περιπτώσει, προς αυτή την κατεύθυνση να βελτιώσουμε όσο γίνεται το κυκλοφοριακό που αποτελεί βασικό στοιχείο ποιότητας ζωής για την πόλη. Πολύ σημαντικό. Μακάρι. Όλα να πάνε έτσι όπως τα θέλετε και τα προγραμματίζετε, Δήμαρχε. Τώρα, αεροδρόμιο Ξένιο Ζεύς. Ναι. Τι γίνεται εκεί, συναντηθήκατε, κάνατε τον απολογισμό αυτό που πρέπει, τι θα γίνει, συνήθως γίνεται τη δεύτερη. Τη δεύτερη. Οπότε θα γίνει τη δεύτερη. Κοιτάξτε, είναι μια υπόθεση η οποία πρέπει να κλείσει. Σωστά. Γιατί δεν έχει λόγο να συνεχίζει η ύπαρξη αυτής της ιστορίας. Από τη στιγμή που δεν έγινε αεροδρόμιο εκεί σύμφωνα με τα δεδομένα του Ξένιου Δία και έγινε στη Σίτια, το κομμάτι αυτό για τον Ομό Λαστείου έχει τελειώσει. Άρα θα πρέπει να κλείσει και αυτή η προσπάθεια. Πώς θα κλείσει τώρα, Δήμαρχε, δηλαδή. Αυτό θα το δούμε. Θα το δούμε. Ό,τι προκύπτει από τις νόμιμες διαδικασίες. Δηλαδή, πήγε ένα μετοχικό κεφάλαιο, τι θα γίνει με αυτούς που έχουν πάρει τις μετοχές. Θα τα δούμε όλα αυτά, ό,τι προβλέπεται από την νομοθεσία. Υπάρχουν εκεί οικόπεδα, ακριβώς. Μπορεί να προχωρήσουμε σε εκποίηση των ακινήτων. Δεν ξέρω τι προτάσεις έχουν ετοιμαστεί. Μια πρόταση θα ήταν να εκποιηθούν αυτά τα ακίνητα και να αποζημιωθούν αναλογικά όσοι έχουν βάλει χρήματα σε αυτήν την ιστορία. Θα το δούμε. Θα το δούμε. Μάλιστα. Οπότε στην επόμενη δηλαδή συνεδρίαση θα μπορούμε να μιλήσουμε για τις αποφάσεις αυτές που θα πάρθουν για αυτό το τέλος πάντων το αεροδρόμιο. Τώρα, ΕΣΔΑΚ. Και εδώ είδα την Παρασκευή νομίζω ένα δημοσίευμα στην Ανατολή που έλεγε ότι θα πάτε στο δικαστήριο του Δήμου Ιερά Πέτρας γιατί δεν πληρώνει. Όχι, βέβαια. Πού το είδατε γραμμένο? Εμείς έχουμε κάποιο πρόβλημα. Για πείτε μου, θα κλείσετε τον. Έχουμε κάποιο πρόβλημα δυσλειτουργίας με τον ΕΣΔΑΚ. Η επιστολή απευθυνόταν στον ΕΣΔΑΚ. Δεν θέλω να το συζητήσω περισσότερο. Είναι θέμα το οποίο θα λυθεί εσωτερικά. Δεν υπάρχει πάντως σε κανένα σημείο αναφορά ότι θα οδηγηθεί ένας Δήμος στα δικαστήρια. Πουθενά. Ή ότι θα κλείσετε και δεν θα παραλαμβάνετε, ας πούμε, απορρίμματα. Αυτό είναι ένα θέμα εσωτερικής λειτουργίας που θα δούμε πώς θα λυθεί. Γιατί βασικά πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι ο Δήμος Αγίου Νικολάου δεν έφτιαξε το ΧΙΤΑ του μετά τη δημιουργία του ΕΣΔΑΚ. Ο Δήμος Αγίου Νικολάου από το 1999 είχε ήδη ένα πρώτο κύτταρο το οποίο το 2000 ξεκίνησε να λειτουργεί. Εντάχθηκε το σύστημα του ΧΙΤΑ στον ΕΣΔΑΚ, αλλά αυτό είναι περιουσία του Δήμου. Άρα θα πρέπει να υπάρχει κάποια απολαβή για την απόσβεση των κεφαλαίων τα οποία έχει χρησιμοποιήσει ο Δήμος
σε αυτό. Θα είναι θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε με τον ΕΔΑΚ. Μήπως πρέπει να αλλάξει όλος αυτός ο σχεδιασμός, γιατί και αυτό η Ελλάδα... Είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Σοβαρό πρόβλημα. Σοβαρότατο. Είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Δεν λειτουργεί αυτό πάντως. Δεν λειτουργεί αυτός ο σχεδιασμός του ΕΔΑΚ με τίποτα. Και σίγουρα θα πρέπει να δούμε ότι δεν είναι πράγματα που γίνονται έτσι απλά και με κραυγές. Όχι, απλά πρέπει να υπάρχει μια συνεννόηση του νομού. Έτσι, πόσο, στα Χανιά είναι αυτόνομοι, δηλαδή δεν είναι. Δεν ξέρω αν μπορούμε να πάμε. Κοιτάξτε, υπάρχει η ηγετική δομή του Δήμου Χανίων, η οποία δεν αμφισβητείται και οι υπόλοιποι ακολουθούν. Εδώ έχουμε άλλου είδους ζητήματα, είναι άλλο θέμα. Θα λυθούν παρακάτω, φαντάζομαι, είτε με την παρουσία του ΕΣΔΑΚ είτε μόνοι μας. Μάλιστα. Συνεννόηση να υπάρχει πάντως, γιατί ναι, δεν γίνεται να περπατάει αυτό το σκουπιδό ταξίδι. Αυτό το πληρώνει, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω, ο δημότης της Ιεράπετρας πανάκριβο και υπηρεσίες δεν έχει. Δηλαδή, παντού... Αυτό να μην το λέτε, κρατήστε το αυτό. Να μην το λέτε. Το σκουπιδό παρακαλώ, ταξίδι. Δηλαδή. Ναι. Το ότι το πληρώνει πανάκριβο. Και πώς δεν το πληρώνει. Δηλαδή, το πληρώνει. Τώρα... Έχει ένα λεπτό, ναι. Κυρία Τσαγκαράκη, από το 99. Για πιο πριν, φρόντισε ο Δήμος Ιεράπετρας να λύσει το ζήτημά του. Μεταφέρω αυτά που λένε και οι ίδιοι οι άρχοντες, οι δημοτικοί μας εδώ. Μα σας παρακαλώ, τώρα σας λέω πολύ απλά και δεν θέλω να διαφωνήσουμε. Ο Δήμος Ιεράπετρας φρόντισε να λύσει το πρόβλημά του. Είχε δίκιο, όχι. Όχι. Άρα τότε πληρώνει. Τέλος. Ναι, μα δεν είπα ότι φταίτε εσείς προς Θεού. Δεν είπα ότι φταίει ο Δήμαρχος Αγίου του Παλάου γι' αυτό. Οι δημοτικές αρχές Ιεράπετρας. Χρονικά. Ακούστε να δείτε. Οι υπηρεσίες της καθαριότητας είναι ανταποδοτικές. Ναι. Που σημαίνει ότι από αυτή την ιστορία ούτε ο ΕΣΔΑΚ ούτε ο Δήμος Αγίου Νικολάου μπορεί να βγάλει κέρδος. Αν υποτιθεί ότι πληρώνει εισπράττει 5 δραχμές, τις διαθέτει για την επέκταση του ΧΙΤΑ, για τη βελτίωση του ΧΙΤΑ, για πράγματα τέτοια. Λοιπόν, αυτά τα περί εκμετάλλευσης και τα λοιπά, καλό είναι να μείνουν στην άκρη. Και αυτό το ακριβά έχει σχέση με τις υπηρεσίες που παρέχονται και που θα μπορούσε να τις έχει ο Δήμος μόνος του και δεν τις έχει. Δικαίωμά του δεν θα κρίνω εγώ ούτε το σημερινό, ούτε το χθεσινό, ούτε τον προχθεσινό δήμαρχο της Ιεράπετρας. Δεν είναι αυτός ο ρόλος μου. Ναι, εγώ θέλω ο ΧΙΤΑ μου να λειτουργεί με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Ναι, μα δεν λέμε για σας. Λέμε ότι η Ιεράπετρα πληρώνει ακριβώς αυτό το ταξίδι των σκουπιδιών. Έτσι. Αυτό, τέλος. Δεν είπα ότι γι' αυτό πρέπει να κάτσουμε και συνεννοηθούμε πώς θα λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Το μεγάλο πρόβλημα των απορριμμάτων. Έτσι. Αυτό. Λοιπόν, δεν ξέρω αν κάτι άλλο θέλετε να πούμε. Είπαμε όχι, για το αεροδρόμιο, αναμένουμε τι θα γίνει στην επόμενη συνεδρίαση. Τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να πούμε λίγο για το βόρειο δικό άξονα, Δήμαρχε, και να κλείσουμε με αυτό. Υπάρχει κάτι αισιόδοξο. Η θέση δικιά μου και η θέση του Δήμου είναι ξεκάθαρη. ΒΟΑΚ από το ΒΑΙ μέχρι τα Φαλάθερνα. Ενιαία. Τέλος. Το αν θα ξεκινήσουν τώρα ή όχι τώρα σύντομα το κομμάτι Νεάπολη, Άγιο Νικόλαος και Χερσόνησος Νεάπολη, αυτό είναι ζήτημα, φαίνεται να προχωράει, υπάρχουν ζητήματα, ας ελπίσουμε ότι η ελληνική γραφειοκρατία δεν θα σταθεί εμπόδιο για άλλη μια φορά στην ολοκλήρωση έστω και τμηματικά του μοναδικού σοβαρού έργου υποδομής για την Κρήτη, ούτως ώστε κάποια στιγμή το να πας από τη Σιτία στα Χανιά να μην είναι, αν θέλετε, ταξίδι ημέρας περιπέτεια με τον οδικό δίκτυο που υπάρχει, αλλά σε 2 ώρες, όπως συμβαίνει μια απόσταση 200-250 χιλιόμετρων στην Ευρώπη, σε 2 ώρες maximum την έχεις κάνει. Και με ασφάλεια. Εδώ θέλουμε μια μέρα ταξίδι. Και με ασφάλεια. Όλα αυτά εξυπακούεται. Είναι μια ανάγκη, γιατί για το θωρηκτό Κρήτη σε σχέση με τον τουρισμό θα αποκτήσει και τη δυνατότητα να έχει και την καλή λειτουργία μετακίνησης. Αυτό είναι αλήθεια. Και εν πάση περιπτώσει, εδώ ίσως θα έπρεπε να πούμε ότι εδώ και καιρό γίνεται προσπάθεια να τακτοποιηθεί αυτή η ιστορία, αλλά η μικροπολιτική που γίνεται και η μη εφαρμογή ενιαίας μελέτης και ενιαίας λογικής από το ένα άκρο στο άλλο και η σαλαμοποίησή του στη λογική της δήθεν μικρότερης κυκλοφορίας προς τα Φαλάσσαρνα ή προς το ΒΑΙ δεν έχει βάση, με δεδομένο ότι όταν έγινε η Αγνατία από την Αλεξανδρούπολη στην Πρέβεζα δεν είπανε ποτέ ότι το ενδιάμεσο κομμάτι, το κομμάτι ξέρω εγώ, Κόνιτσα Πρέβεζα έχει λιγότερη κίνηση από ό,τι έχει το Καβάλα Θεσσαλονίκη. Το κάναν όλο ενιαίο. Ναι, γιατί δεν διανοείται κάποιος να κατέβει στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, στα Χανιά και να μην πάει στο ΒΑΙ. Ή να πει στον Άγιο Νικόλαο και να μην πάει στη Σαμαριά. Αυτή η σαλαμοποίηση πιστεύετε ότι θα φέρει. Αυτό δυστυχώς δημιουργεί ζητήματα και κάποια στιγμή θα πρέπει, γιατί να λέμε το ένα, ότι φταίνε αυτοί, αλλά φταίμε κι εμείς. Ποτέ δεν εμφανίστηκε ενωμένη η αυτοδιοίκηση σε επίπεδο Κρήτης
για την μορφή του ΒΟΑΚ που θέλουμε. Όλοι λέμε ΒΟΑΚ, αλλά ο καθένας τι θέλει σύμφωνα με τα δικά του τα μέτρα. Κάτω το δοκούν. Κολλάει. Ναι. Κολλάει. Έχετε δίκιο απόλυτο. Ναι, γιατί αν ο δρόμος παρουσιάσει αυτή τη, μέσω αυτής της αλαμοποίησης μέγεθος μεγαλύτερο σε άλλα σημεία λόγω φόρτου το οδικού δικτύου και σε άλλα μικρότερο, καταλαβαίνουμε τι πρόκειται να συμβεί. Κύριε Βενέτη, κανείς δεν το αμφισβητεί ότι η κυκλοφορία από τον Άγιο Νικόλαο προς τη Σιτία ή από τα Χανιά προς τα Φαλάσσαρνα είναι μικρότερη από ότι είναι στο κομμάτι Χερσόνησο-Ηράκλειο. Αλλά η λειτουργία της νήσου είναι ενιαία. Ενιαία, ακριβώς. Άρα διαμορφώνει τα τεχνικά χαρακτηριστικά τετράιχνος στο μεγάλο κομμάτι και δίχνος στο υπόλοιπο. Μια χαρά. Εμείς δεν είπαμε ότι θα πρέπει το κομμάτι Άγιος Νικόλαος Σιτία να είναι το ίδιο σε διατομή όπως είναι και το Άγιος Νικόλαος Ηράκλειο ή το Ηράκλειο Ρέθυμνο. Τεχνικές λύσεις υπάρχουν. Ναι. Θέληση χρειάζεται να υπάρχει, γιατί άμα υπάρχει θέληση και χρήματα θα βρεθούν. Προφανώς. Σωστά. Λοιπόν, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά με τον κύριο Ζερβό. Ήταν μαζί μας ο Δήμαρχος Άγιο Νικολάου, ο κύριος Ζερβός, για 2-3 θεματάκια, βασικά το αστική συγκοινωνία, που και σε εμάς εδώ μας έχουν τάξει χρόνια πριν ότι θα γίνει σε συνεργασία με το ΚΤΕΛ. Λύνει πολλά προβλήματα η αστική συγκοινωνία, η δημοτική αστική συγκοινωνία. Λύνει πάρα πολλά προβλήματα και θα το δούμε στην πράξη από τη στιγμή που θα εφαρμοστεί στον Άγιο Νικόλαο. Με το που θα εφαρμοστεί. Είναι και τα ίδια περίπου μεγέθη πληθυσμού, πληθυσμιακά. Εμείς εντάξει, έχουμε και πολύ περισσότερα. Απλά είμαστε πιο απλωμένοι. Ναι, είμαστε πιο απλωμένοι και ίσως εδώ να χρειάζεται περισσότερο η αστική. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Αεροδρόμιο, πολλές σκέψεις. Δεν έγινε η Γενική Συνέλευση προχθές, που ποτέ ήταν. Θα μείνει, θα γίνει την επόμενη εβδομάδα. Και για τα σκουπίδο ταξίδια, εκεί θύμωσε ο Δήμαρχος μόλις του είπαμε ότι τα πληρώνουμε ακριβά. Ναι, όχι, το θεώρησε και εντάξει, από τη λογική αντίδρασή του, ότι ο ίδιος είπε είναι ανταποδοτικά, δεν βγάζει κέρδος ο Δήμος από αυτό το πράγμα. Απλά, ναι, μα δεν είπε κανείς ότι είπε ο Άγιος Νικόλαος εδώ. Ο σχεδιασμός εδώ στην Ιερά Πέτρα και η απουσία του ΕΣΔΑΚ ουσιαστικά. Ναι. Έτσι, δεν γίνεται αυτό, δεν είναι διαχείριση καθόλου. Είναι, ναι. Να μην τη χαρακτηρίσω. Πάμε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε, φίλοι.